το ίντερνετ και θα τα χάσεις όλα. Σιγά μην χάσω το πιο ενδιαφέρον. Είμαι όλος αυτιά. Όταν χρησιμοποιούμε τον όρο ίντερνετ ή διαδίκτυο στην ελληνική γλώσσα, εννοούμε το παγκόσμιο δίκτυο υπολογιστών που μπορούν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους, να ανταλλάξουν έγγραφα, εικόνες, ήχους, προγράμματα. Ουσιαστικά αποτελείται από μικρότερα δίκτυα υπολογιστών, τα οποία κατέχουν φορείς, οργανισμοί, πανεπιστήμια, εταιρείες. Η επικοινωνία μεταξύ των ηλεκτρονικών υπολογιστών πραγματοποιείται μέσα από το τηλεφωνικό δίκτυο. Ασύρματες δορυφορικές συνδέσεις συμπληρώνουν την υποδομή τηλεεπικοινωνίας. Τι είναι όμως αυτό το διαδίκτυο και πώς δημιουργήθηκε? Τα θεμέλια του διαδικτύου τα έθεσε ο Vannevar Bush όταν στο κείμενό του As We May Think αναφέρθηκε σε ένα γαλαξιακό δίκτυο συνδεδεμένων υπολογιστών. Ο πυρήνας του διαδικτύου ξεκίνησε το 1969 με την ονομασία ARPANET στην Υπηρεσία Προηγμένων Αμυντικών Ερευνών του Υπουργείου Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών. Το 1983 το ARPANET άλλαξε το βασικό του δικτυακό πρωτόκολλο επικοινωνίας στο TCP/IP, ξεκινώντας έτσι το διαδίκτυο όπως το γνωρίζουμε σήμερα. Ένα σημαντικό βήμα στην ανάπτυξη του διαδικτύου έκανε το Εθνικό Ίδρυμα Επιστημών των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, το οποίο έχτισε την πρώτη διαδικτυακή πανεπιστημιακή ράχοκοκαλιά, Backbone, το 1986. Ακολούθησε η ενσωμάτωση άλλων σημαντικών δικτύων όπως το Usenet, το Fidonet και το Bitnet. Ωστόσο, η τεράστια ανάπτυξη του διαδικτύου πραγματοποιήθηκε όταν ο σύμβουλος του Ελβετικού Ινστιτούτου CERN, Tim Berners-Lee, δημιούργησε τις υποδομές για την δημοφιλέστερη υπηρεσία του διαδικτύου σήμερα, τον παγκόσμιο ιστό www. Μεταφορικά, μπορούμε να πούμε ότι το διαδίκτυο αποτελεί το εθνικό οδικό δίκτυο και ο ιστός αποτελεί τις οργανωμένες υπηρεσίες συγκοινωνιών ή ότι το διαδίκτυο αποτελεί τη δικτυακή υποδομή και ο ιστός το λογισμικό εφαρμογής. Στη δεκαετία του 1990 το διαδίκτυο γνώρισε τρομακτική ανάπτυξη, απορροφώντας επιτυχώς την πλειοψηφία των παλιότερων δικτύων υπολογιστών. Οι υπολογιστές επικοινωνούν μεταξύ τους μέσω ειδικών υπολογιστών που ονομάζονται διακομιστές. Σε αυτούς υπάρχουν αποθηκευμένες ιστοσελίδες, δηλαδή αρχεία με κατάλληλη μορφή για τον παγκόσμιο ιστό. Για να βρούμε μια ιστοσελίδα πρέπει να πληκτρολογήσουμε μία μοναδική διεύθυνση που έχει ο κάθε δικτυακός τόπος. Παράδειγμα διεύθυνσης URL για κατανόηση: http άνω και κάτω τελεία 2/ www.ipepth.gr. Τι είναι το κάθε συστατικό? HTTP, πρωτόκολλο μεταφοράς υπερκειμένου. www είναι τα αρχικά των λέξεων World Wide Web, παγκόσμιος ιστός. ipepth.gr, το συμβολικό όνομα του εξυπηρετητή υπολογιστή server που συνδεόμαστε. Με μια εφαρμογή φιλομετρητή ιστού μπορούμε να αναζητήσουμε ό,τι πληροφορίες χρειαζόμαστε. Εάν γνωρίζουμε τη διεύθυνση URL του κατάλληλου δικτυακού τόπου, την πληκτρολογούμε στην γραμμή διεύθυνσης του φιλομετρητή προκειμένου να την προβάλλουμε. Εάν δεν τη γνωρίζουμε, χρησιμοποιούμε μια μηχανή αναζήτησης προκειμένου να εντοπίσουμε τις πληροφορίες που θέλουμε. Με μια εφαρμογή φιλομετρητή ιστού μπορούμε να περιηγηθούμε μεταξύ ιστοσελίδων εμβαθύνοντας στην αναζήτηση συγκεκριμένης πληροφορίας, να αποθηκεύσουμε ή να αντιγράψουμε κείμενο ή εικόνες, να κάνουμε λήψη εικόνων, βίντεο, λογισμικού, μουσικής, να προσθέσουμε στη λίστα των αγαπημένων μας τοποθεσίες τις οποίες επισκεπτόμαστε συχνά, να οργανώσουμε σε ομάδες τις τοποθεσίες που έχουμε προσθέσει στα αγαπημένα μας, να εκτυπώσουμε τις πληροφορίες που θέλουμε αφού διαμορφώσουμε κατάλληλα την προς εκτύπωση σελίδα,
να ορίσουμε ποια ιστοσελίδα θα εμφανίζεται κάθε φορά που ενεργοποιείται η εφαρμογή. Να ελέγχουμε το περιεχόμενο των ιστοσελίδων που θα προβάλλει ο φιλομετρητής ιστού. Το διαδίκτυο και κατ' επέκταση ο παγκόσμιος ιστός είναι ένα από τα σπουδαιότερα επιτεύγματα του περασμένου αιώνα. Τα πάντα όμως πρέπει να τα χειριζόμαστε με σύνεση για να παραμένουν ασφαλή εργαλεία για μας. Και μπορούμε να ανταλλάζουμε μεταξύ μας μηνύματα όπως τα SMS. Η δεύτερη πιο δημοφιλής υπηρεσία του ίντερνετ είναι το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο. Wow, πολύ ωραίο αυτό. Και πώς ακριβώς γίνεται? Για τη διαχείριση του ηλεκτρονικού ταχυδρομείου απαιτείται και η κατάλληλη εφαρμογή. Από τη στιγμή που ο πλανήτης δικτυώθηκε χρησιμοποιώντας το τηλεφωνικό καλώδιο, λύθηκε ένα μεγάλο πρόβλημα επικοινωνίας και ανταλλαγής δεδομένων. Το παλιό γνωστό μας ταχυδρομείο, που απαιτούσε χρόνο για την αποστολή και παραλαβή των μηνυμάτων μας, έγινε ένα ηλεκτρονικό ταχυδρομείο που δεν είχε την χρονική καθυστέρηση του κλασικού ταχυδρομείου. Έτσι ήταν εύκολο να φτιάξουμε σε κατηγορίες τα εισερχόμενα και εξερχόμενα μηνύματα, να τα ταξινομούμε και να αποστέλνουμε το ίδιο μήνυμα σε πολλούς παραλήπτες. Να ελέγχουμε την ορθογραφία, να επισυνάπτουμε εικόνες, βίντεο, μουσική και οποιοδήποτε ηλεκτρονικό αρχείο θέλουμε. Φυσικά, το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο δεν μπορεί να μεταφέρει δέματα, αλλά μόνον ηλεκτρονικά αρχεία. Τέλος, μπορούμε να εκτυπώνουμε τα μηνύματα που μας ενδιαφέρουν και να είμαστε σίγουροι εάν ένα μήνυμα έφτασε στον παραλήπτη του ή όχι. Πέρα από όλα αυτά όμως, η μεγάλη ταχύτητα ανταλλαγής αυτών των ηλεκτρονικών μηνυμάτων και το χαμηλό τους κόστος οδήγησαν στην ευρεία χρήση του ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Προσοχή όμως, τα μηνύματα αυτά μπορεί να περιέχουν ιούς. Οι ιοί είναι προγράμματα τα οποία αναπαράγουν τον εαυτό τους και είναι σχεδιασμένα να προκαλούν ανεπιθύμητες και καταστροφικές λειτουργίες στα υπολογιστικά συστήματα. Δηλαδή, έτσι έχουμε σπίτι μας ένα κανονικό ταχυδρομείο να λειτουργεί όπως εμείς θέλουμε. Η χρήση της εφαρμογής διαχείρισης ηλεκτρονικού ταχυδρομείου πρέπει να γίνεται με σύνεση ακολουθώντας τους κανόνες της καλής συμπεριφοράς, όπως αναφέρονται κατά τη σύνταξη των μηνυμάτων. Και αν κάποιος δεν τηρεί αυτούς τους κανόνες, τι γίνεται? Πρέπει οι χρήστες να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί κατά το χειρισμό μηνυμάτων που έχουν λάβει από άγνωστους αποστολείς ή περιέχουν συνημμένα αρχεία που δεν αναμένονται. Η ταχύτητα ανταλλαγής μηνυμάτων και το χαμηλό κόστος έχουν οδηγήσει στη μεγάλου εύρους χρήση του ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Ωραία, βιάζομαι να το δοκιμάσω κι εγώ. Σε ποιον θες να στείλεις γράμμα? Σε σένα, με όλους τους ηλεκτρονικούς κανόνες καλής συμπεριφοράς. Μα τι λες, εγώ είμαι εδώ. Τι να το κάνει το γράμμα? Δεν προχωράμε καλύτερα να δούμε τι άλλο έχουμε να μάθουμε? Warning, your key has been blacklist. Update option is not available.